για την απονομή του επάθλου του πρωταθλητή 2015-2016. Όλοι μαζί. Τα κινητά έχουν πάρει φωτιά, οι κάμερες των κινητών τηλεφώνων. Όλοι θέλουν να απαθανατήσουν αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό άλλωστε τόσος πολλής κόσμος ήρθε απόψε και τόσος πολλής κόσμος ήταν παρόν έξω το βράδυ της Δευτέρας όταν ο Ολυμπιακός γύρισε πρωταθλητής από το Βάνα. Εδώ η αδελφή Αγγελόπουλου και ο Βασίλης Πανούλης, ο αρχηγός της ομάδας, σηκώνουν στον ουρανό του σταδίου της Κεπηλίας υπό τους ήχους του We Are The Champions, του τραγουδιού των Queen, του Fred Mercury. Πέφτουν τα κομφετί, ο χαρτοπόλεμος, περισσότερο από την ώρα του θριάμβου και των πανηγυρισμών. Νομίζω ότι για κάθε ομάδα που φτάνει στο τέλος του δρόμου και στην κορυφή, αυτή είναι η ώρα του